δεν θα μπορούσαμε να είμαστε πουθενά αλλού εκτός από τις οθόνες σας που μας βλέπετε σε ζωντανή εκπομπή. Λαμβάνω τηλεφωνήματα, μηνύματα και προσπαθώ καμιά φορά να τα ομαδοποιήσω για να απαντήσω. Είναι από πολύ ελαφριές ερωτήσεις μέχρι ακόμη και παράπονα που αφορούν εμένα και ξέρετε εγώ τα δέχομαι πολύ ευχαρίστως τα παράπονα. Τα δέχομαι γιατί κάποια είναι δικαιολογημένα και με βοηθάνε να διορθωθώ, να ανεβάσω το επίπεδο, το δικό μου. Γιατί έχω πάρα πολλά περιθώρια, παιδιά, τώρα δεν μιλάμε για καν αυτό, έχω περιθώρια να ανέβω επίπεδα τεράστια. Γιατί βρίσκομαι ακόμα σε χαμηλό. Λοιπόν, όλο τον κόσμο, τον υποδρομιακό, τον καίει τη μέλη γενέστη. Σας λέω ότι όλη την εβδομάδα δεν κάνω άλλη δουλειά από το να προσπαθώ να βγάλω πρόημα κάποιες ενθαρρυντικές ειδήσεις. Αυτά που λαμβάνω δεξιά και αριστερά είναι μερικές φορές συγκεκριμένα, αλλά συνοψίζοντάς τα βλέπω πως βγαίνουν συμπεράσματα. Δεν σας έχω συνηθίσει 16 χρόνια τώρα να σας οδηγώ και εσάς σε λανθασμένα συμπεράσματα. Δυστυχώς, λέω δυστυχώς γιατί η κατάληξη του υποδρόμου είναι αυτή που είναι, μέχρι τη στιγμή που μιλάμε, δυστυχώς έχω επαληθευτεί στο 100%. Και δεν παίρνω τώρα δάφνινα στεφάνια να τα βάλω στο κεφάλι μου. Γι' αυτό είπα δυστυχώς. Δυστυχώς γιατί με το ορολόγι δεν είμαστε να λένε ότι θα κατέβει η θερμοκρασία 10 βαθμούς και να ανεβαίνει 1. Να λέμε ότι έρχονται μπουρίνια καταιγίδες, να βγαίνεις έξω με ομπρέλα γιατί θα σε πιάσει το δρόμο το μπουρίνι και η καταιγίδα και να σου λένε την άλλη μέρα εντάξει έριξε αλλά ήταν στην Κέρκυρα. Δηλαδή κοντά στην Αττική. Άμα το δεις από δορυφόρο δίπλα είναι. Εμείς δεν είμαστε έτσι. Γι' αυτό η εκπομπή αυτή έχει τη σοβαρότητα που χρειάζεται. Γι' αυτό η εκπομπή αυτή έχει την τιμή να έχει εχθρούς. Αυτούς που κατέστρεψαν τον υπόδρομο. Και μιλάω πάντα στα περιθώρια της οικογενειακής παρέας. Δεν το λέω οικογένεια, σε καμία περίπτωση, γιατί λένε υποδρομιακή οικογένεια. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Τις υποδρομιακές. Έχω την τιμή να τους έχω απέναντι, να κάθονται σαν τρελοί, να δουν την εκπομπή, είτε από εδώ είτε από το κανάλι μου στο YouTube που ανεβαίνει, και πριν αρχίσει η εκπομπή να αρχίσουν να μας πει αυτός και τι εκείνος που δεν ξέρει, που δεν κάνει, που δεν δείχνει. Εκεί όμως θα σας έχω εχμάλωτους, δεμένους στην καρέκλα ή στον καναπέ. Και αν τώρα τα λεφτά που δεν έχετε τη δουλειά σας έχουν τελειώσει, κάθεστε και στο πάτωμα. Τόση αγάπη σας έχω, είδατε ότι σας σκέφτομαι. Έχουμε εξελίξεις. Πριν τις εξελίξεις, τις οποίες θα τις αναφέρω λεπτομερώς, έχουμε και κάποια βίντεο, γιατί βάζω τώρα βίντεο υποδρομιών. Είστε πολλοί από εσάς που είχατε μπλακεί στην ιδιοκτησία των αλόγων και θέλετε να δείτε τη φανέλα σας για μια ακόμα φορά στους στίβους. Κι άλλο να τη δεις μέσα από το κερατάκι αυτό το μικρό που πρέπει να φορέσεις κιάλια για να δεις την τέτοια, και άλλο να το δεις στην τηλεόραση. Μια υποδρομία. Γιατί τώρα είχα μια κουβέντα με την σημερινή μου συμπαρουσιάστρια, η οποία είναι η Κόμισσα Κοντογιάννη. Καλησπέρα σε όλους, σε σένα Περικλή μου, στους τηλεθεατές που μας βλέπουν. Εμένα μου έχει πει και προηγουμένως, αλλά τώρα για τηλεοπτικούς λόγους σου λέει κάτσε να του πω και αυτόν. Λοιπόν, τα τυπικά. Καταρχάς να σε ευχαριστήσω που είμαι κοντά σου και να σε ευχαριστήσω που είδα την οικογένεια του High TV, τα παιδιά όλους, τους αγαπάω. Ναι, και να σου πω και κάτι, Κόμισσα μου, είσαι η μοναδική γυναίκα μέχρι τώρα στη ζωή μου,
που μου είπε ευχαριστώ που είμαι κοντά σου. Η μοναδική. Πότε καμία. Ούτε... αγαπάω. Το ξέρω. Αλλά λέμε καιρό να σε δω από το χειμώνα που είχες έρθει. Καλεσμένο στη δική σου εκπομπή, στο Alert. Ναι. Μάλιστα. Χάρηκα πολύ που σε είδα. Ήταν μια καλή ευκαιρία να σε δω. Ωραία, εντάξει. Εγώ, παιδιά, τώρα καταλαβαίνετε, έχω ανέβει, είμαι ανεβασμένος. Ποιος το έλεγε αυτό? Τέλος πάντων. Έχω όμως ένα δυσάρεστο. Μου έχει λείψει να πάμε παρέα στον υπόδρομο. Ναι. Τώρα, αν θα πάμε παρέα στον υπόδρομο, ναι, το μόνο που δεν θα δούμε είναι οι υποδρομίες. Είναι κάτι θλιβερό να μην έχουμε τις υποδρομίες και ακόμη πιο θλιβερό οι οικογένειες που εργαζόντουσαν σε αυτές τις υποδρομίες. Αναρωτιέμαι αν έχει σκεφτεί κανείς όλες αυτές οι οικογένειες που ήταν πάρα πολλοί κόσμος που εργαζόταν σε αυτό το χώρο, πού είναι αυτή τη στιγμή, πώς επιβιώνουν μέσα σε όλη αυτή την κρίση. Πρέπει όλο αυτό να το στηρίξουμε όσοι μπορούμε και εγώ από την πλευρά μου και μέσα από την εκπομπή μου και το ξέρεις Περικλή και είμαστε πάρα πολλοί αυτοί που το στηρίζουμε αυτό. Είναι, γιατί οι υποδρομίες είναι πολλών χρόνων. Πόσο χρόνο είναι Περικλή? Πάρα πολλών. Εγώ ήμουν αγέννητη. Κι εγώ ήμουνα για να μην μπούμε τώρα. Είναι από το 1924. Λοιπόν, το 2024 να μην έχουμε στην Ελλάδα υποδρομίες. Δεν έχουμε υποδρομίες, αλλά έχουμε με πολιτικούς οι οποίοι είναι ειλικρινά, και δεν μιλάω για κυβερνήσεις και δεν είναι πολιτική εκπομπή, το ξαναλέω, πολιτικούς φθηνόφοβους μικρών δυνατοτήτων. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θα ξαναπώ για μια ακόμη φορά. Βρέθηκα σε ξενοδοχείο επιχειρηματία με άμεση σχέση στον υπόδρομο, στην Γλυφάδα, με τον διευθυντή του υποδρόμου του Baden-Baden της Γερμανίας, από τους πιο διάσημους στην Ευρώπη, και έναν Γερμανό προπονητή. Μέσα στην κουβέντα που είχαμε, γιατί εγώ έζησα και 11 χρόνια στη Γερμανία και έβλεπα ότι και εκεί υπάρχουν προβλήματα, που έχουν 51 υποδρόμους μαζί με τους Τρότ και τους Γκάλοπ, έχουν 51 υποδρόμους, ήξερα ότι υπάρχουν προβλήματα. Και το ρώτησα, του λέω τι γίνεται με αυτήν την ιστορία, και μου λέει αν δεν έμπαινε επιλέξει, το λέω να τα ακούσετε όλοι, να τα ακούσετε όλοι οι χειροκροτητές των οποιονδήποτε πολιτικών, που δεν αξίζουν όχι το χειροκρότημά σας, δεν αξίζουν τίποτα. Και μου λέει ευτυχώς μπήκε η Μέρκελ στη μέση και μας έσωσε. Η Μέρκελ ήταν η καγκελάριος της Γερμανίας. Εκεί δηλαδή η πολιτικός η Μέρκελ, η Άγγελα Μέρκελ, μπήκε και έσωσε τις υποδρομίες. Εδώ όλοι εσείς, παρακαλώ διπλό πλάνο για να δείτε και την κόμισα που ασχολείται με το κινητό. Λοιπόν, εδώ λοιπόν, εσείς οι πολιτικοί, με την αδιαφορία σας, την ικτρή, τη σιχαμένη αδιαφορία σας, δημιουργήσατε, προκαλέσατε και εκτελέσατε. Μιλάω για την εκτέλεση στο θάνατο των υποδρομιών. Ενός θεσμού, ελληνικού θεσμού, 101 χρόνια ιστορίας πλέον, που φρόντισε και σας προειδοποιούσε σας της κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας, και σας έλεγα, γιατί έχω συναντηθεί και με πολλούς κορυφαίους από εσάς και το γνωρίζετε, και σας έλεγα, ο υπόδρομος δεν θα αντέξει και η βόμβα θα σκάσει στα χέρια σας. Θα μου πείτε, εμείς κοιτάμε το πολιτικό κόστος. Γιατί έτσι είναι, τα ζυγίζετε όλα. Μπακάλιδες είστε. Λέγεστε και βουλευτές, εγώ σας λέω μπακαλόβατος. Πόσο πήραμε τη φέτα, πόσο θα την πουλήσαμε και αν θα έρθει ο πελάτης. Τέτοιοι είστε. Σκεφτήκατε. Αυτό που είπε η κόμισα. Τι γίνονται αυτές οι οικογένειες που σπουδάζουν παιδιά, που έχουν ανθρώπους μεγαλύτερους ή ανήμπορους να προστατέψουν. Τι γίνονται αυτοί. Ποιος από εσάς νοιάστηκε. Ειδικά οι βουλευτές όλων των κομμάτων της Ανατολικής Αττικής δεν πρέπει να σας δώσουν ποτέ μισή ψήφο ξανά. Γιατί δεν βοηθήσατε. Γιατί δεν βγήκατε έξω να διαδηλώσετε εσείς, που θανατώθηκε η μεγαλύτερη βιομηχανία
της Ανατολικής Αττικής. Ο υπόδρομος. Βιομηχανία σημαίνει και μηχανές. Μα και τους ανθρώπους εσείς, εξαρτήματα μηχανών τους θεωρείτε. Δεν τους θεωρείτε ψυχές. Έτσι δεν είναι? Και να πούμε και το άλλο, ότι ήταν για όσους δεν γνωρίζουν, ότι ήταν ένα καταπληκτικός χώρος που μπορούσε κανείς να πάει με το παιδάκι του, να παίξει, ασφαλής χώρος, μπορούσε να πιει τον καφέ του, το ποτό του. Το φαγητό του. Το φαγητό του ήταν μια... Και σούπερ διασκέδαση. Διασκέδαση πολύ ωραία. Αλλά είπαμε, σου λέει τι πολιτικό κόστος έχουμε, έλα μωρέ, θα βγούνε τώρα, κάνουμε 2 βόλτες και σε κάνα χωράφι με τα άλογα, διαμαρτυρία κτλ. Δεν υπάρχει πολιτικό κόστος. Μπακαλόγατοι. Ναι, σας κοιτάω και σας λέω, είστε μπακαλόγατοι. Δεν σκεφτήκατε τίποτα. Δεν σκεφτήκατε κανέναν. Μετρήσατε τα κουκιά. Τι έγινε, δεν μπορεί ο επιχειρηματίας να τα απεξέλθει, στην προκειμένη περίπτωση ήταν ο ΟΠΑΠ. Τι κάνατε μέχρι τότε εσείς? Όταν βλέπατε που καταλήγει, βάλατε το ΤΑΙΠΕΔ το δικό σας να πάει κατά του νόμου που θα έσωνε, που είχε ψηφιστεί νόμος Τσακαλώτου Βασιλιάδη, αδιαφορώ σε ποιο κόμμα ανήκαν, που είχαμε παλέψει για να ψηφιστεί ο νόμος που θα έσωνε τις υποδρομίες και το στείλα το Συμβούλιο της Επικρατείας, που με την αδυναμία που προφανώς έχουν οι κορυφαίοι των κορυφαίων δικαστών, την αδυναμία που έχουν να κατανοήσουν προβλήματα, γιατί και αυτοί κοιτάνε το γράμμα του νόμου και εκτελούν. Θα κοιτάξετε τους ανθρώπους στα μάτια, στην ψυχή τους και στις ανάγκες τους. Οι νόμοι είναι για να δημιουργούνται και να καταργούνται. Και τρέχουμε, εμείς που αγαπάμε το χώρο, που αγαπάμε τις υποδρομίες, χωρίς κανένα προσωπικό συμφέρον, να μπορέσουμε να διορθώσουμε αυτά που εσείς κάνατε, εγκληματίσατε. Και αναφέρομαι αποκλειστικά και μόνο στην πολιτεία, γιατί ο κάθε εργαζόμενος σε αυτή τη χώρα, ο κάθε οικογενειάρχης, ο κάθε νέος που έχει όνειρα, δεν περιμένει από τις επιχειρήσεις και τους επιχειρηματίες. Περιμένει από την πολιτεία. Να, λέει, αυτός δεν πληρώνει φόρους. Γιατί είναι άνεργος, γιατί είναι φτωχός. Ποιος δεν πληρώνει φόρους? Ο φτωχός και ο άνεργος. Το ίδιο ΦΠΑ με τον εφοπλιστή. Και περισσότερα πληρώνουμε φτωχοί. Λέω εγώ το ίδιο σε μέσους φόρους. Τον ίδιο ΦΠΑ με τον εφοπλιστή πληρώνει. Τον ίδιο φόρο. Ο πιο άδικος φόρος του κόσμου. Ο ΦΠΑ. Οριζόντιος. 15% θα πληρώσει φόρο αυτός ή 24% ο εφοπλιστής. 24% και εγώ. Ίδιο φόρο θα πληρώσει τη βενζίνη που θα βάλει στα μάξι του αυτός, ίδιο και εγώ. Αυτός βγάζει 1.000.000 το μήνα, εγώ μπορεί να βγάζω 100 ευρώ. Ναι, αλλά ο φτωχός όταν χρωστάει θα πάει φυλακή. Ο πλούσιος δεν θα πάει. Εδώ εκείνη η διαφορά. Δεν μιλάω για τους φόρους. Δεν μιλάω για τις αδικίες γενικότερα. Εδώ λοιπόν όλοι πληρώνουμε φόρους. Ποιους προστατεύεις? Προστάτευσες αυτόν τον κόσμο? Όχι. Κατάρτιστοι όλοι αυτοί που δεν προσπάθησαν. Όμως η Ένωση Φιλίππων, η Ενοφίλ, δεν θα τα αφήσει έτσι. Μίλαγα με κάποιον πολύ σημαντικό που ξέρει πολύ καλά τα προβλήματα του υποδρόμου. Όχι προπονητή, αναβάτη και τέτοια. Αυτοί είναι υποχρεωμένοι να ξέρουν τα προβλήματα του κλάδου τους. Αυτά είναι τα σωματεία τους. Τώρα, αν μερικοί από αυτούς θέλουν να το παίζουν και οι υποδρομιακοπατέρες, τους ξέρετε ποιοι είναι, τι έχουν κάνει. Νομίζω και μίνι μάρκετ θα έχετε στη γειτονιά και σούπερ μάρκετ, γιαούρτια έχουν. Ασπρίστε τους λίγο. Μήπως βάλουν μυαλό, για καλό. Κόμισα τι παρακολουθείς? Μελόδραμα. Σ' ακούω. Μελόδραμα. Έτσι είναι. Θα μου πεις τώρα, πες μας, με πήρε προπονητής συνταξιούχος και μου λέει στο τηλέφωνο, καθόμαστε με άλλους 2-3 οι οποίοι είμαστε στη σύνταξη και 4 και βλέπουμε την εκπομπή σου και θέλουμε να παρακολουθήσουμε μια ροή των εξελίξεων. Σαφέστατα. Αλλά πρώτα, και θα γίνει, αλλά πρώτα πρέπει να κατανοήσουμε πριν ακούσουμε τις εξελίξεις ότι
φτάσαμε σε ένα σημείο από συγκεκριμένες ενέργειες και αμέλειες. Και σίγουρο είναι, και δεν το λέω εγώ το επαναλαμβάνω, ότι όποιος ξεχνάει την ιστορία του είναι υποχρεωμένος να την ξαναζήσει. Και εμείς δεν θα την ξεχάσουμε για να μην την ξαναζήσουμε. Έρχεται η ώρα που θα ζητήσω τη βοήθεια της κόμισσας τώρα να χαλαρώσω, γιατί μπαίνω κατευθείαν στο ψητό που λένε. Δηλαδή το ψητό, γιατί το λένε, έλεγα γιατί λένε μπαίνουμε στο ψητό και δεν έλεγαν μπαίνουμε στο ομό, γιατί το ψητό είναι έτοιμο να φαγωθεί, έτσι. Δεν ξέρω, μάλλον. Το ομό δεν τρώγεται. Κόμισσα. Μου είπες και πριν την εκπομπή ότι και εσύ και άλλοι φίλοι που έχω μιλήσει είστε έτοιμοι μέσα από τις εκπομπές σου, μόλις δοθεί το σύνθημα από την Ένωση Φιλίππων, βεβαίως, να μην απλώς γίνεται αναφορά στις εκπομπές σας, να γίνεται μάχη, να μπείτε στη μάχη. Είσαι και εσύ μέλος της Ένωσης Φιλίππων, να στηρίξουμε τον κόσμο και τις υποδρομίες. Θεσμός 100 ετών. Σαφώς. Ούτε αυτόν δεν μπορέσετε να κρατήσετε. Είδατε τι ευγενικός είμαι, κράτησα τη γλώσσα μου τώρα. Θα έβγαινε καμπάνα. Τι γίνεται τώρα, κόμισσα? Και πριν την εκπομπή με είδες με το τηλέφωνο στο χέρι ήμουνα. Σε είδα, και προσπαθούσα να βγάλω άκρες. Το ΤΑΙΠΕΔ ξεκαθαρίζει απέναντί μου. Δεν έχουμε καμία σχέση με τον υπόδρομο. Δεν έχουμε καμία, λέω, το διαγωνισμό δεν θα τον κάνετε. Εμείς όχι. Εμείς κάναμε το διαγωνισμό, θα επανέλθω εδώ γιατί έχει ζουμί για τον υπόδρομο, που αφορούσε το Ολυμπιακό Κέντρο. Ωραία. Ποιος, ρε παιδιά? Η εταιρεία που έχει αναθέσει ο εκαθαριστής Ernst Young. Να πάμε στην Ernst Young. Πολυεθνική. Ελλάδος τώρα. Στην προκειμένη περίπτωση. Τι γίνεται, ρε παιδιά? Α, δεν ξέρουμε. Τι δεν ξέρετε? Δεν ξέρετε. Η προκήρυξη που είναι? Η προκήρυξη η οποία θα πάει στο διαγωνισμό, όχι αυτές που νομίζουν κάποιοι ότι αυτές θα πάνε. Πού είναι? Μα εμείς τελειώσαμε. Τι εννοείται τελειώσατε? Εμείς είχαμε αναλάβει την εκαθάριση. Η εκαθάριση του ΟΔΙΕ τελείωσε. Ο εκαθαριστής δεν έχει να κάνει τίποτα πλέον και δεν έχουμε κι εμείς. Εκαθάριστη σημαίνει ότι είπε ο εκαθαριστής ότι αυτά έχει να παίρνει αυτός που είχε χρέη ο Οργανισμός Διεξαγωγής Υποδρομίων Ελλάδων, αυτά είχε πάρει αυτός, αυτά, τέτοια πράγματα. Τους λέω από το ΤΑΙΠΕΔ, με παρέπεμψαν σε εσάς ότι θα διενεργήσετε το διαγωνισμό. Και αρχίζει ένα μπαλάκι εκεί πέρα. Το στο Μαρούσι είναι, δεν είναι και μακριά να πάω. Και ναι, και δεν ξέρουμε ποιος το έχει και δεν ξέρουμε αυτό, και ενώ εμείς δεν θα το κάνουμε το διαγωνισμό, θα είναι. Ποιος θα τον κάνει το διαγωνισμό αυτό? Μου είπανε κάτι άλλο και από εκεί δεν ξέρουν τίποτα. Εμένα μπαλάκι δεν θα με έκανε. Με έχουν κάνει τώρα. Αλλά με βρήκανε έτσι ελαστικό, έτσι λαστιγένιο μπαλάκι, αλλά γίνομαι και σιδερόμπαλα. Και επειδή αφορά όχι μόνο οικογένειες, γενικότερα την πολιτεία, το θέμα, δεν θα γίνω για πολύ καιρό. Μέσα στην εβδομάδα θα βγάλω άκρη. Πολύ φοβάμαι και το λέω ότι μαγειρεύεται, γι' αυτό μαγειρεύεται η τελική προκήρυξη που θα αναρτήσουν. Μαγειρεύεται πολύ, αλλά δεν πρόκειται εμένα να μου ξεφύγουν. Παρακολουθείτε πολλούς που λέει ασχολούμαστε με τον υπόδρομο, δίνουμε προγνωστικά, κάνουμε, δείχνουμε. Τρίχες. Τρίχες. Μόνος μου τρέχω, όπως μόνος μου έτρεχα. Σας το λέω, να το ξέρετε. Μόνος μου τρέχω όπως μόνος μου έτρεχα. Γιατί το κάνω? Γιατί μπορώ. Και περισσότερο γιατί το θέλω. Γιατί το θέλω. Έχω καταλήξει σε ένα συμπέρασμα. Όπως ξέρουμε, η εταιρεία Appleton πήρε για 40 χρόνια το Ολυμπιακό Κέντρο με ενίκιο 6 εκατομμύρια για όλα, δηλαδή ούτε 180.000 το χρόνο δεν βγαίνει. Για 40 χρόνια. Και ξέρουμε ότι δεν είναι καμιά μικρή έκταση, δεν είναι μόνο αυτό που είδαμε τις εγκαταστάσεις. Τα πάρκινγκ μόνο πρέπει να είναι χιλιάδες στρέμματα, ξέρω εγώ. Από την είσοδο
μέχρι τον υπόδρομο επάνω. Ταξίδι ολόκληρο. Και αυτά. Έρχεται λοιπόν το θέμα και θα μιλήσω και για την εταιρεία αυτή. Έρχεται το θέμα. Γιατί η εταιρεία Άπλεγκτον Μελισσανίδης πήρε αυτό το πράγμα, ουσιαστικά το αγόρασε. Ξαφνικά αγαπήσαν τα εμπόδια. Θα μου πει κάποιος, μα όχι ρε φίλε, μπορεί να το κάνει ξενοδοχείο. Αυτό το απαγορέψαν. Δεν μπορεί να γίνει τίποτα τουριστικό εκεί. Για ποιο λόγο? Εγώ τώρα να μην κάνω τη σκέψη να προχωρήσω και να στη μεταφέρω. Ότι δεν μπορεί να πάρει το μισό κάμπο εκεί και να αφήσει τον άλλο μισό. Γι' αυτό θέλω να θεωρώ και το ζητάω και παρακαλάω να γίνει αυτό, η ίδια εταιρεία να αγοράσει, γιατί εδώ δεν πρόκειται για ενοικίαση, πρόκειται για αγορά, τον υπόδρομο, που είναι δίπλα. Γιατί θέλω να πιστεύω πως ο κυρίως στόχος ήταν αυτός. Και να σας πω κάτι, όταν εγώ τον Τίγρη το έχω πει, το Μελισσανίδη, τον Δημήτρη, τον γουστάρω από χίλιες δυο πλευρές. Και έτυχε να καθίσουμε και κοντά και έτυχε να πούμε και δυο γεια, το γουστάρω. Και ξέρετε και πού είναι το αυτό, θα μου πεις είσαι σίγουρος? Το θέμα είναι όταν βλέπουμε έναν δρόμο ρε παιδί μου, εγώ ξέρω εδώ κοντά στην περιοχή μου η οδός Πατησίων ξεκινάει από εκεί και τελειώνει στα Πατήσια. Έτσι με αυτή τη λογική. Είστε σίγουροι ότι ενδιαφέρει και τόσο πολύ να πάρει τα εμπόδια? Εγώ θέλω να πιστεύω ότι στοχεύει στον υπόδρομο. Και ο Δημήτρης ο Μελισσανίδης είναι ένας, έχω προσωπική άποψη, είναι δημόσιο πρόσωπο ο Δημήτρης ο Μελισσανίδης. Δεν μιλάω για κάποιον ιδιώτη, είναι δημόσιο πρόσωπο. Είναι άνθρωπος που παθιάζεται, όπως έκανε και με την ΆΕ. Παθιάζεται. Είναι άνθρωπος ο οποίος έχει εμπειρία από τον υπόδρομο. Και κυρίως είναι ο Σπύρος ο Φωκάς. Ο Σπύρος ο Φωκάς, ο οποίος είναι, εντάξει, όποιος υποτιμήσει τις δυνατότητες τις υψηλές αυτού του ανθρώπου είναι εκτός τόπου και χρόνου. Ο Σπύρος ο Φωκάς έχει ένα πλεονέκτημα πλέον. Είχε ένα μειονέκτημα, το οποίο θα γίνει πλεονέκτημα. Μπήκε μέσα στον υπόδρομο και πίστεψε αυτό που φαινότανε. Παρουσιασόντουσαν όλοι με ένα αγγελικό πρόσωπο. Τι κάνετε κύριε Φωκά, χαζιαβάτιδες μέχρι κάτω υπόκληση. Λοιπόν, αυτό το ένα το άλλο με ένα αγγελικό. Δεν ήξερε ότι ήταν σατανάδες μεταμφιεσμένοι. Ποιο είναι το μειονέκτημά του? Ήταν αυτό. Ποιο είναι το πλεονέκτημά του? Ότι τώρα ξέρει. Ότι τώρα ξέρει. Και ξέρει και πολύ καλά μάλιστα. Να θεωρήσω εγώ, χωρίς, προσέχτε, δική μου σκέψη, δικό μου πόρισμα σκέψης, ότι εκεί είμαστε περισσότερο κοντά από οπουδήποτε. Ας το πάρει με το καλό η Άπλεγκτον ή κάποια άλλη εταιρεία σχετική, ας το πάρει με το καλό και εγώ είμαι βέβαιος ότι αν καταλήξει εκεί θα έχουμε συντομότατα υποδρομίες στην Ελλάδα. Και όπως είπα, θέλω υποδρομίες απειλαγμένες από τα σκαθάρια και τα τροκτικά που υπήρχαν μέσα. Γνωστά όλα. Ένας προς έναν, μία προς μία. Γι' αυτό λέω ότι αν ξεκινήσουν οι υποδρομίες, άσχημο κομισά μου που σταμάτησαν οι υποδρομίες, αλλά είχαν φτάσει σε ένα σημείο που ίσως δεν υπήρχε μέλλον από μέσα, όχι να μας έρθουν απ' έξω. Δεν γινόταν, δεν ήταν υποδρομίες αυτές που γινόντουσαν. Υποδρομίες για να εξυπηρετούν 5, 10, 20, 25 ανθρώπους. Δεν γινότανε. Τα έχουμε συζητήσει και μαζί, τα έχουμε πει. Τι βλέπεις εσύ τώρα, αν
Αν λέω τώρα, δεν πρέπει να πούμε. Όπως λέμε, συγγνώμη, όπως λέμε, μακάρι να το πάρει η ΠΜΟ, μακάρι να το πάρει η Φουμελέλα, μακάρι. Εγώ να μην πω, μακάρι να το πάρει η Άπλεγκτον. Εσύ τι βλέπεις, σε περίπτωση που μπει με Λυσανίδης μέσα. Με Φωκά και, και όλη την ομάδα, όλη την 11η, 16η έχει κάνει, όχι 18η τώρα κάνουν στο ποδόσφαιρο, με μεταγραφές καλές και τα λοιπά. Πώς το βλέπεις? Θετικό. Θετικό, εγώ το περιμένω πώς και πώς. Θετικότατο. Θα έρθεις στον υπόδρομο? Εννοείται, φυσικά και θα έρθω. Που ξέρεις, είναι ένας χώρος που μ' αρέσει. Και όσες φορές έχω έρθει, έχουμε περάσει πολύ όμορφα. Πραγματικά υπήρχαν και καλές στιγμές και πολύ καλές στιγμές και θα ξανάρθουν, Κομισά μου. Το ελπίζω, ποιος δεν το θέλει αυτό. Ναι, αλλά αν δεν παλέψουμε και όλες οι εκπομπές, δεν το θέλει. Μπορούμε σίγουρα να μαζευτούμε 15-20 εκπομπές σε όλη την Ελλάδα που θα πέσουν σαν τους γήπες επάνω στο πρόβλημα, να αρπάξουν τα ψοφίμια που κρατάνε τις υποδρομίες θαμμένες, είναι από πάνω. Έτσι που λες, Κομισά μου, και θα έχουμε και τις κάρτες μας βέβαια που θα μας βοηθήσει στο διάβασμα. Τις περιμένω, πώς και πώς. Τις κάρτες θέλεις? Κόμισα, να κάτσω να σου κάνω κομπλιμέντα τώρα. Εντάξει, τα πιο αποτυχημένα κάνω. Δεν πιάνουνε τώρα. Μετά από τόσα χρόνια φιλίας, δεν πιάνουν τα κομπλιμέντα σου. Τα κομπλιμέντα πιάνουν περισσότερο από τους ανθρώπους που είναι απλά φίλοι. Το να σε δει ένας να πει ωραία γυναίκα, ξέρω εγώ μήπως και τα λοιπά. Τι κομπλιμέντο να σου κάνει, ψεύτικο θα είναι. Ένας φίλος κανονικός. Θα είναι αληθινό. Θα είναι αληθινό. Και δεν σου κάνω τώρα για να μάθεις. Όχι, δεν σου κάνω. Γιατί. Θα φύγω. Πού θα φύγεις, άμα δεν τελειώσει. Δεν ξανάρχεσαι. Είναι και ζωντανό. Παιδιά, έκανε δήλωση η Κόμισσα Κοντογιάννη ότι δεν ξανάρχεται στην εκπομπή. Έλα μωρέ. Αυτό, αν δεν σας προσβάλλει αυτό. Σε πειράζει. Όχι, εμένα δεν, τους τηλεθεατές. Όχι, γιατί τους αγαπάω. Τι θα κάνεις? Τους τηλεθεατές. Θα ξανάρθεις. Βέβαια. Λοιπόν, ακούστε με αγαπητοί μου. Είναι το θέμα αυτό πολύ σημαντικό. Σημαντικό είναι να πάρουμε την τελική προκήρυξη του διαγωνισμού, να τη μελετήσουμε. Εγώ δεν έχω καμία αντίρρηση να έχει τους ίδιους όρους που είχε αυτή του Ολυμπιακού Κέντρου, ως επιτοπλίστων, έτσι. Δηλαδή, να παραμείνει εκεί. Βγαίνουν κάποιοι και λέει, βγήκε μια απόφαση για το ότι ο υπόδρομος δεν μπορεί να αλλάξει. Διαβάστε για ποιον υπόδρομο μιλάει και μετά να πείτε. Δέστε την προκήρυξη όπως θα βγει και μετά να βγαίνετε να λέτε. Έχει κανένας την προκήρυξη με την οποία προκήρυξη θα γίνει ο διαγωνισμός για τον υπόδρομο? Παρακαλώ να την κοινοποιήσει όπου θέλει. Μέσω της εκπομπής, μέσω τηλεόρασης, να βγει στο Μαρκόπουλο στην πλατεία να τη διαβάσει στον κόσμο. Σταματήστε να το παίζετε παράγοντες. Δεν είστε τίποτα. Τίποτα. Όχι, εδώ είναι λάθος Κόμισσα, τους αδίκησα. Είναι αυτοί που έβλεπαν τις υποδρομίες στον κρεμό και έδωσαν τη σπροξία. Για να πέσουν. Μη σας κατηγορήσουν για τίποτα. Έτσι λοιπόν να δούμε μια υποδρομία για να αλλάξουμε και το θέμα και να δούμε τι μας ετοίμασε η ομάδα, η υποστηρικτική ομάδα της εκπομπής Υπόδρομος. Και έφυγαν. Πετάγεται καλά. Baldwin, επίσης κοντά και ο Αρίωνας από το Κάγκελον Show Must Go On, ενώ προσπαθεί να βελτιωθεί και ο Saxon Village, ο οποίος περνάει τρίτη θέση. Baldwin στο κεφάλι και δεύτερος ο Αρίωνας. Τρίτος Saxon Village από το Κάγκελον Show Must Go On. Στην πέμπτη θέση είναι ο Brooklyn Guy και μακράν έχει μείνει πλέον ο Jack Ruby. Εδώ ο Baldwin μπροστά, ο Saxon Village από την εξωτερική προσπαθεί να καταδιώξει και να πιάσει τον Baldwin. Baldwin ο οποίος προηγείται, Baldwin και Saxon Village έχουν μείνει περίπου 2 μήκη πιο πίσω ο Brooklyn Guy και ο Show Must Go On και πάμε για την τελική ευθεία.
όπου ο Baldwin είναι μπροστά, Saxon Village θέλει να επιτεθεί. Baldwin, Saxon Village και πιο πίσω show must go on. Baldwin και Saxon Village τα δύο άλογα μπροστά. Baldwin και Saxon Village θέλει να κάνει την επίθεσή του. Ο Baldwin δέχεται επίθεση του Saxon Village, κρατάει για να δούμε μέχρι το τέλος. Baldwin και Saxon Village. Η μάχη των δύο με Baldwin και Saxon Village. Ο Saxon Village από την πλευρά μας θέλει να περάσει. Baldwin από μέσα αντιστέκεται. Baldwin θα πάρει την νίκη. Saxon Village και στη συνέχεια Brooklyn Guy. Εδώ η κλάση κερδίζει τα βάρη. Εγώ έχω να σας πω ότι σε αυτή την υποδρομία τις θυμόμαστε όλες. Περίμενα πολύ περισσότερο να τρέξει πολύ καλύτερα από ό,τι έτρεξε. Καλά έτρεξε ο Brooklyn Guy. Όμως Baldwin στο κεφάλι. Ακόμα και όταν το επιτίθεται το Saxon Village. Το τεράστιο αυτό άλογο. Δεν είναι και εύκολο να τα απεξέλθεις. Γιατί το έβαλα. Ο Baldwin ήταν ένας αθλητής. Ήτανε, γιατί τώρα δεν είναι αθλητής. Κάπου έχει πάρει τη σύνταξή του, κάπου είναι και δοκιμάζει αλλού. Ήταν ένας αθλητής εδώ, στον ελληνικό υπόδρομο, εξαιρετικός. Απίστευτος, καλός αθλητής. Από τα άλογα που σεβόμουν ιδιαίτερα. Και χαίρομαι γιατί μου είπανε κάποιοι φίλοι, ορισμένοι φίλοι, κάποιοι δεν είναι ωραίο το, ορισμένοι συγκεκριμένοι, ότι ρε εσύ είδα τη φανέλα μου ξανά να τρέχει. Και σας είπα αυτό που είπα. Έλεγε η κόμισσα, τώρα όλος ο κόσμος λέει είναι με τα κινητά. Τηλεόραση δεν βλέπουν. Και της είπα ότι τα κινητά ζουν από την τηλεόραση. Ό,τι βλέπεις μέσα από την τηλεόραση είναι. Απόσπασμα από τη μία εκπομπή, απόσπασμα από την άλλη εκπομπή, το κινητό. Τηλεόραση δεν θα πεθάνει ποτέ. Όπως δεν πέθανε στις χώρες που τεχνολογικά είναι πολύ μακριά από μας. Να πάρουμε τις Ηνωμένες Πολιτείες. Πέθανε ποτέ η τηλεόραση γιατί βγήκαν τα κινητά? Πεθάνει, απλά δεν είναι όπως ήταν. Υπάρχουν τώρα ειδήσεις που τις βλέπουν. Ρε παιδάκι μου, τις βλέπει αυτός. Πιο άμεσα. Άμεσα είναι όταν τις βλέπει ζωντανά, που παίζουν στην τηλεόραση. Εντάξει, όχι όταν τις βλέπεις την επόμενη μέρα. Είναι και τα site όμως που το ανεβάζουν. Ποια site, μωρέ, ποιος ασχολείται με τα site τώρα που κοιτάνε και παίρνουν. Σου λέει, μας βλέπουν. Εμείς ακόμη είμαστε της παλιάς σχολής, βλέπουμε τηλεόραση. Άκου τώρα με τα site τι γίνεται. Καλά, μου στέλνανε εμένα στο Danger Repo News. Αν θέλετε, δώστε μας 30 ευρώ, 30 ευρώ, όχι 30.000 ευρώ, να σας στείλουμε ακόμα 500 επισκέψεις. Δηλαδή να φαίνεται καθαρά ότι μου έχουν επισκεφθεί. Σίγουρα, ναι. Όχι 500, 5.000 επισκέψεις. Υπάρχουν αυτά. Όχι υπάρχουν, έτσι ζουνε. Ναι, σαφώς και έτσι λοιπόν, ζουνε. Κάποια φορά κάποιος τότε φίλος μου λέει, παρουσία και άλλου προσώπου, μου λέει, ξέρεις, μου λέει, εγώ γράφω σε ένα site, ξέρεις, μου λέει, πόσο έχουμε, υποδρομιακά. Του λέω, πόσες? Μου λέει, 400 τόσες χιλιάδες. Του λέω, εσύ το πιστεύεις αυτό? Μου λέει, αφού το γράφει. Του λέω, άμα έχουμε 400.000 Φιλίππους στην Ελλάδα που βλέπουν μόνο αυτό το site, δηλαδή θα είναι μαζί με τα άλλα κάνα 1,5 εκατομμύριο, τότε εντάξει είμαστε. Τι κάνουμε? Υπάρχουν εταιρείες οι οποίες έχουν πολλές IP. Χονγκ Κονγκ, Αραβία πάρα πολλές, τέτοιες χώρες, Μπαγκλαντές κάτω, οι οποίες του λες εσύ, εγώ θέλω να παραγγείλω 100.000, 200.000. Αυτό είναι γνωστό, όπως είναι και με τα Instagram, με το TikTok. Σου λέει 100.000, μπράβο, 100.000, 200.000. Στείλε μας 200 ευρώ. 300. Τα στέλνω. Μπα, κατευθείαν. Να, λέει, πόσοι μας βλέπουν. Τι γίνεται, τσιμπάει και ο φούρναρης της γειτονιάς. Να βάλω ρε μια διαφήμιση, μήπως κανένας από αυτούς θα έρθει να πάρει ψωμί από μένα ή κανένα γλυκό. Ναι ρε, ξεκινάει τώρα από το Ντουμπάι και από το Μπαγκλαντές κάτω και έρχονται. Εσύ μην κλείσεις το μαγαζί, μην τυχόν καθυστερήσουν κανένα 5 λεπτό. Αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, όπως βλέπεις και όπως καταλαβαίνεις, γιατί το έχω ακούσει και από αλλού, γι' αυτό το κάνω θέμα. Ότι λέει τώρα με το ίντερνετ, λέει πια τηλεόραση. Ρε εσύ, επειδή είσαι κολλημένος εσύ όλη την ημέρα εκεί, μπας και σου κάνουν κανένα like, γιατί τους έχεις ανεβάσει φωτογραφία που τρώγες μια πάστα. Και λες, αχ, κι άλλο like, κι άλλο like. Νομίζεις ότι όλος ο κόσμος έτσι. Δεν είναι έτσι, κομισά μου. Σαφώς και δεν είναι έτσι και τα ξέρουμε γιατί είμαστε μέσα στα πράγματα. Ωραία, να σου πω κάτι. Υπάρχει ένα ποσοστό που ασχολείται. Κάνουν debate η πολιτική. Σωστά.
Γιατί δεν πάνε σε ένα site και να κάτσουν και να πούνε κάνουμε debate σε αυτό το site και πάνε στην τηλεόραση. Ναι, σίγουρα. Η τηλεόραση είναι τηλεόραση. Δεν θα πάψει ποτέ να υπάρχει. Λοιπόν, όχι, το έχω ακούσει και από αλλού αυτό τώρα. Και είναι και πιο αληθινή είδηση, γιατί πολλά site είναι πιο και γράφουν και ψέματα. Και τα site θα σου πω εγώ τι κάνουν. Θες εγώ αύριο, δεν υπάρχουν αυτοί που λένε τον καιρό, μετεωρολόγοι, και υπάρχουν και οι medium που λένε οι οροσκόποι, πώς τους λένε τώρα, τους αστρολόγους. Θες αύριο να σου κάνω εγώ αλάνθαστη εκπομπή και από τα δύο. Το πρωί να βγω εδώ και να μην έχω κάνει ένα λάθος. Ας το πω απλά. Πόσο εύκολο είναι. Ναι. Ανοίγω, πάω σε ένα εγγλέζικο, σε ένα αμερικάνικο, με αστρολόγους και διαβάζω. Δίδυμος, καρκίνος, ξέρω εγώ πώς τα λένε αυτά. Αυτό. Το παίρνω εγώ, μια απλή μετάφραση και βγαίνω και λέω μελετήσαμε και κάναμε και δείξαμε και ο τοξότης θα σπάσει το πόδι του, ξέρω εγώ. Ο υδροχός τι θα κάνει, για πες. Ο υδροχός να δεις. Λοιπόν, ο υδροχός να δεις θα πάρει. Λοιπόν, δεν το έχω έτοιμο. Αφού αυτοί γράφουν λόγω της διαφοράς της ώρας 12 ώρες νωρίτερα. Αφού γίνομαι πρώτος και καλύτερος. Πάμε στους μετεωρολόγους. Με το ίδιο αυτό πάλι. Εδώ μπαίνω στο BBC καμιά φορά γιατί εμένα μου αρέσει και μπαίνω στο BBC, στην τηλεόραση που υπάρχει το κανάλι και παρακολουθώ κάποιες ειδήσεις. Και βγαίνει το BBC και σου δείχνει όλο τον κόσμο. Και από δορυφορικά και έτσι και αλλιώς. Και σου λέει Ελλάδα 24 βαθμούς. Βροχή το απόγευμα. Εκεί. Μπαίνεις εκεί πέρα και στα λέω. Δεν θα σου το παίξω εγώ, σου βάλω και μια φωτογραφία εκεί στο πλάι, αυτό που βάζουν, που πάνε με το αυτό και λένε να εκεί. Και να σου κάνω εγώ τώρα εκεί πέρα εκπομπάρα, να πάθεις πλάκα και όχι τώρα από αυτούς εδώ. Μιλάμε να έχω πάρει από CNN. Εντάξει μωρέ, υπάρχουν και μετεωρολόγοι που... Βρε υπάρχουνε, εγώ και μπορώ... αστρολόγοι που είναι σοβαροί. Σοβαροί αστρολόγοι. Ναι βέβαια, γιατί δεν υπάρχουνε. Δηλαδή τι ακριβώς κάνουν. Κοιτάνε την πορεία των άστρων και σου λέει ότι έχεις οροσκόπο και ο οροσκόπος έχει άλλο οροσκόπο και ο βοηθός του οροσκόπου έχει υποβοηθό του οροσκόπου. Τώρα εγώ που βλέπω έτσι... Καλά, εσύ έχεις και φίλες. Ναι, και φίλες. Έχω και στην εκπομπή μου έχει τύχει πολλές φορές να έχω φιλοξενήσει αστρολόγους. Ναι, και οπότε εντάξει. Το ζώδιο είναι συγγενικές. Τώρα, αν θες λεπτομέρειες. Πάμε στον οροσκόπο. Ναι, πάμε στον οροσκόπο. Και άμα ο οροσκόπος δεν μας φτάνει, πάμε και τι περνάει από πάνω. Βέβαια, όλα αυτά. Είναι μια επιστήμη η αστρολογία. Η αστρονομία είναι επιστήμη. Τώρα... Η αστρονομία είναι επιστήμη. Δεν πιστεύεις εσύ σε αυτά και... Ρε φίλε, δεν πιστεύω. Εγώ σέβομαι σε αυτούς που πιστεύουν. Εγώ λέω απλά τη γνώμη μου, όπως λες και εσύ τη δική σου. Και βέβαια σέβομαι αυτούς που τα πιστεύουν. Ναι. Γιατί έχουν την ανάγκη να πιαστούν από μια καλή είδηση. Κι όμως εμένα μου βγαίνουν περικλοί. Πολλές φορές τα ζώδια. Πολλές φορές ή όλες. Όχι όλες, δεν θα σου βγουνε ρε εσύ κομισά μου. Έρχομαι εγώ το πρωί και σου λέω καλημέρα. Ποιος από εσάς και μετά από μισή ώρα, και μετά από μισή ώρα σου πέφτει μια γλάστρα από ένα μπαλκόνι δίπλα σου. Σου λέει το ζώδιό σου, προσέχετε τα ατυχήματα, υδροχόη. Υδροχόη. Ναι. Τι να προσέξεις τα ατυχήματα, δεν υπάρχει εκεί και λέει είναι εκεί θα γίνει ατύχημα να μην πάω. Σου λέει πρόσεχε. Ωραία, προσέχω, μένω μέσα στο σπίτι. Όχι, γιατί και στο σπίτι να είσαι και εγώ μια φορά μου λέει... Ωραία, εντάξει, ωραία, να σου πω κάτι. Έπεσα μες στο σπίτι, γλίστρισα και στραμπούληξα το πόδι. Άλλες φορές που σου είπε πρόσεχε τα ατύχημα, το είπατε. Ναι, πάντα. Πάντα το απλά προσέχω και έχω μικροπράγματα. Ρε, δηλαδή, όταν τα άστρα λένε, αφού έτσι όπως το λες εσύ, ότι θα έχεις ατύχημα, πάνε να πει ότι θα το έχεις. Αν δεν το έχεις, κάνουν λάθος. Αν προσέχεις, σε προειδοποιεί. Αν προσέχεις, δεν θα τρέχεις με το αυτοκίνητο. Τις άλλες μέρες. Θα αποφύγεις να τρέχεις στη σκάλα. Τις άλλες μέρες. Σου λέει αυτή τη βδομάδα, αυτό το την άλλη εβδομάδα τρέχουμε και με το αυτοκίνητο τρέχουμε και στη σκάλα. Εντάξει, δεν τρέχουμε. Καλά. Κάτσε εσύ και όλοι οι άλλοι, να λέτε την αστρολογία επιστήμη. Εγώ λέω ότι η αστρονομία είναι επιστήμη. Εγώ λέω ότι η αστρολογία είναι ένας τρόπος, πρόσχε, τη γνώμη μου, είναι ένας τρόπος κάποιος να βασίζεται το πρωί που ξυπνάει κάπου. Να λέει ότι σήμερα έχω να κάνω αυτό, να προσέχω μην πέσω. Αύριο όμως που δεν θα λέει γιατί, δεν θα προσέχω. Γιατί δεν θα πέσω. Ναι, έτσι είναι. Αλλά πρόσχε, εγώ δεν καταφέρομαι κατά αυτόν που το κάνουν. Που λένε αστρολόγοι.
και βάζουν εκεί πέρα έναν πλανήτη, τον ήλιο, βάζουν και έναν από κάτω και λέει νάτος, ετούτος εδώ εμφανίζεται, θα περάσει από εδώ, άρα θα πάθεις πονοκέφαλο. Εντάξει. Θέματα υγείας. Θέματα υγείας. Ναι, μπράβο, βρίσκουν και τις αρρώστιες. Βέβαια. Και άμα δεν αρρωστήσω, τι γίνεται, ρε εσύ. Παιδί μου, σου λέει θέματα υγείας. Εντάξει, δεν θα αρρωστήσουμε όλοι υδροχόοι, σου λέω ένα παράδειγμα. Αλλά όλοι θα τα ακούσετε. Αλλά όλοι δεν θα αρρωστήσετε όλοι οι υδροχόοι. Έτσι δεν είναι. Αλλά μικροθεματάκια θα τα έχουν. Όλοι. Εξαρτάται και ποιο δεκαήμερο είσαι γεννημένος. Αυτό που το πας, ρε εσύ. Κάτσε, πού το πας. Πού το πας. Βέβαια. Ποιο δεκαήμερο είσαι. Και ποιος είναι ο οροσκόπος. Οροσκόπο, ποιο δεκαήμερο. Αλλά σε γενικές γραμμές, εγώ που τα παρακολουθώ όταν μπορώ, έχω χρόνο, πέφτουνε μέσα. Ναι, τι σου λένε, για πες μου ένα παράδειγμα. Σου λέει, πρόσεξε, τώρα θα μου πεις υποδρομιακή, όχι, θα το πω. Καλά επαγγελματικά, καλά συναισθηματικά, κακά συναισθηματικά, καλά επαγγελματικά. Αυτό είναι, σήμερα έχεις καλά επαγγελματικά, έτσι. Έτσι λέει. Μετά από 2 μέρες σου λέει προσέξτε στη δουλειά σας. Μετά σου ξαναλέει κακά επαγγελματικά, καλά επαγγελματικά. Εσύ πας σε αυτή τη δουλειά, τη μία πας γελώντας, την άλλη κλαίγοντας. Εντάξει, να σου πω κάτι, πίστευε τα. Ξέρεις τώρα, οι περισσότεροι που μας βλέπουνε βρίζουν. Ναι, γιατί σου λέει βλέπουμε τα ζώδια και εμείς δεν τα ζώδια. Αλλά και εγώ τώρα, επειδή με προκάλεσε προηγουμένως, είπα αυτό που πιστεύω. Σας είπα εγώ να μην βλέπετε. Τι ζώδιο είσαι εσύ? Δεν είμαι κανένα ζώδιο εγώ. Δεν είσαι. Εγώ δεν είμαι κανένα ζώδιο. Άστο. Είμαι εκτός ζωδιακού κύκλου. Κάτι λίγα ξέρω από ζώδια, από αυτά που βλέπω. Εκτός ζωδιακού κύκλου. Εκτός. Ναι, βέβαια. Είσαι το κινέζικο? Ξέχασα. Δεν μου λες αν οι Κινέζοι πούνε ότι θα πάθεις αυτό και τούτοι εδώ πούνε ότι θα πάθεις το άλλο, τι γίνεται? Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις? Θες να κάνουμε μια εκπομπή το πρωί? Θα παίρνουμε από 3-4 αυτούς που θεωρούνται μεγάλοι αστρολόγοι. Από όλο τον κόσμο. Αφού στο διαδίκτυο είναι. Ξέρεις τι θα γίνει? Χαμός. Ωραία, έλα να την κάνουμε την εκπομπή. Ναι. Και θα πω και εγώ τώρα, γιατί θα μου πούν οι άλλοι, ρε, εσύ έλεγες ότι δεν τα πιστεύεις. Θα πω, παιδιά, έγινε ένα θαύμα. Ξαφνικά είδα 4 πλανήτες μπροστά μου να μου λένε έλα. Και πίστεψα. Έλα. Γιατί ό,τι θέλουμε, αστρολόγοι είμαστε. Σήμερα έχεις καλές όψεις. Τι να έχω κάνεις σήμερα? ένα καινούριο ξεκίνημα. Τι να κάνω ένα καινούριο ξεκίνημα, δηλαδή να βρω άλλη γυναίκα? Και αυτό. Όχι, σου λέει συναισθηματικά ή επαγγελματικά ή... Δεν ξέρω. Καινούριο ξεκίνημα, να είναι και ό,τι να είναι. Μπορεί να βάλουμε ξανά μπρος στο αυτοκίνητο. Δώστε μου την πρώτη κάρτα. Εσύ διαβάζεις τώρα ακόμη. Μάλιστα. Υποδρομία 20. Γαλλία. Ώρα 15 και 12. Απόσταση 1800 μέτρα. Συμμετοχές 10. Πρόταση 6273. Και δεν ήταν η κόμισσα, ήμουν εγώ. Για διάβασε το κόμισσα. Υποδρομία 20, Γαλλία. Ώρα. Ώρα 3 και 12, απόσταση 1800, συμμετοχές 10, πρόταση 6, 2, 7 και 3. 6, 2, 7 και 3 λοιπόν, η μοναδική που είχαμε από Γαλλία. Πάμε Αγγλία στην επόμενη κάρτα. Υποδρομία 22, Αγγλία, ώρα 3 και 50, απόσταση 1200 μέτρα, συμμετοχές 7, πρόταση 4, 2, 6 και 1. 4, 2, 6, 1 λοιπόν, να πούμε άλλη μία κάρτα. Λίγο. Υποδρομία 25, Αγγλία, ώρα 4 και 25, απόσταση 1000 μέτρα, συμμετοχές 7, πρόταση 4, 1, 3 και 2. 4, 1, 3, 2 λοιπόν, είναι αυτή. Πάμε σε ένα βίντεο και επανερχόμαστε. 05 τρίτη υποδρομία, 1200 μέτρα και έχουμε την εκκίνηση. Δεν φεύγει καλά ο Polaris Bound, μένει πίσω. Για το κεφάλι επιχειρούν, κομπράιζ απ' έξω, Swing λέει από μέσα. Θέλει να έρθει και ο Always Strong, πιάνει ο Αχάτης τέταρτος από την εσωτερική και τώρα βελτιώνεται ο Polaris Bound. Ενώ προωθείται και ο Σαραβάκος, υποχωρεί ο Αχάτης λίγο πιο πίσω. Συγκαλπάζουν στην πρωτοπορία. Swing λέει από μέσα, κομπράιζ απ' έξω. Βελτιώνεται
βελτιώνεται συνεχώς ο Polaris Bound μετά από προβλήματα που είχε στην αρχή και περνά στην τρίτη θέση, λίγο πιο πίσω από την εσωτερική Norway Strong, απ' έξω μόνιμο Σαραβάκος, ο Αχάτης τελευταίος. 600 μέτρα πριν το τέρμα και ο Κομπράης στο βήμα του θέλει να προηγηθεί. Έρχεται και ο Polaris Bound που είναι υπό συνεχή πίεση, ο Κομπράης όμως τον βρίσκει γεμάτο. Κομπράης και Polaris Bound τώρα θα επιχειρήσουν στα τελευταία μέτρα να ξεφύγουν. Κομπράης και Polaris Bound κάνει τελική επίθεση, ενώ ο Αχάτης θέλει να κάνει finish από την εσωτερική. Μέχρι τέλους η μάχη Κομπράης και Polaris Bound, Κομπράης και Polaris Bound. Polaris Bound θέλει να προηγηθεί, Polaris Bound και Κομπράης. Polaris Bound περνά, Polaris Bound και Κομπράης στην τρίτη θέση ο Αχάτης. Polaris Bound, Κομπράης, Αχάτης. Τέταρτος ο Σαραβάκος. Polaris Bound, Μπαγιάστας Απόστολος. Αποστόλη, τους χαιρετισμούς μου. Πάντα είσαι μέλος της Ένωσης Φιλίππων και ξανά είμαι σίγουρος ότι με την πρώτη ευκαιρία η φανέλα σου θα ξαναεμφανιστεί σε κούρσες. Όταν βλέπεις και Κομπράης και Polaris Bound, λες ρε παιδιά, ο υπόδρομος είναι. Αυτό είναι το θέαμα. Superstar και οι δύο, έτσι. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Άλλο. Λοιπόν, υποδρομία 28, Αγγλία, ώρα 5, απόσταση 1700 μέτρα, συμμετοχές 12, πρόταση 5, 9, 3 και 7. 5, 9, 3 και 7 λοιπόν για την 28. Θέλω να σας πω ότι για την προηγούμενη μου δίνει σε παρακαλώ την 25. Οκ. Εδώ στο 4-1-3-2 στην 25 είναι εξαιρετικά δύσκολα να αλλάξει το 4-1-1-4. Εγώ τα βλέπω ίδια τύχη, δίνω κάπως καλύτερη στο 4. Δηλαδή, το αν αλλάξει αυτό το forecast, φαβορί θα είναι, αλλά αν αλλάξει αυτό το forecast θα μου κάνει εξαιρετικά μεγάλη εντύπωση. Έχουν αρκετή αγωνιστική διαφορά από τους υπόλοιπους. Πάμε λοιπόν στην 28 όπως είπαμε. 5, 9, 3 και 7 λοιπόν η πρότασή μας και πάμε στην επόμενη κάρτα. Υποδρομία 31, Αγγλία, ώρα 5 και 35, απόσταση 1850 μέτρα, συμμετοχές 9, πρόταση 3, 4, 8 και 6. 3, 4, 8, 6. Είναι μια υποδρομία που εδώ εμφυλοχεί η περίπτωση να κάνουν να γίνει κάποια έκπληξη, συγγνώμη. 3, 4, 8, 6, εκεί κατέληξα στη μελέτη. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Υποδρομία 33, Αγγλία, ώρα 6 και 10, απόσταση 1000 μέτρα, συμμετοχές 9, πρόταση 4, 2, 7 και 3. 4, 2, 7 και 3 λοιπόν είναι για το χιλιόμετρο που θα τρέξουν στο Χάμιλτον στην 33 υποδρομία. Και πάμε στην επόμενη. Υποδρομία 34, Αγγλία, ώρα 6 και 15, απόσταση 1000 μέτρα, συμμετοχές 10, πρόταση 7, 5, 6 και 4. Εδώ προτίμησα να τολμήσω λίγο με το 7. Προτίμησα να τολμήσω. 7, 5, 6, 4 είναι η πρόταση από το Wolves. Και να δούμε την επόμενη κάρτα. Υποδρομία 36, Αγγλία, ώρα 6 και 45, απόσταση 1000 μέτρα, συμμετοχές 8, πρόταση 1, 5, 6 και 8. 1, 5, 6 και 8 λοιπόν στην υποδρομία 36 από το Χάμιλτον. Αυτό το συνδυασμό τον πιστεύω. Πιστεύω ότι το 1 είναι μια καλή βάση για να μπορέσουμε να κάνουμε εδώ και στην 36 κάποιο παιχνιδάκι. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Υποδρομία 37, Αγγλία, ώρα για 6 και 50, απόσταση 1000 μέτρα, συμμετοχές 7, πρόταση 2, 6, 1 και 5. Το τρικάς θα είναι μέσα σε αυτά τα άλογα. Αυτό το θεωρώ τεράστια πιθανότητα. 2, 6, 1, 5 λοιπόν για την 37. Από το Wolves είναι και αυτή, από το Wolverhampton. Εκεί στα 1000 μέτρα ξεκινάνε και κατευθείαν μπαίνουν σε μια απότομη στροφή, ρε παιδί μου. Ποτέ δεν μου άρεσε. Λοιπόν, πάμε και στην επόμενη.
Υποδρομία 37, Αγγλία. Το Χάμιλτον δεν είναι εκείνη, συγγνώμη. Ναι. Συνέχισε. Ώρα 7 και 20, απόσταση 2.400 μέτρα, συμμετοχές 8, πρόταση 1, 8, 7 ωραία. και 4. Το μόνο που είναι ότι η υποδρομία είναι η 39, αυτή δεν μας πειράζει, το σβήνουμε, σημειώστε 39 υποδρομία, στις 7 και 20, 1, 8, 7 και 4 είναι η πρότασή μας. Αυτές είναι για σήμερα, αυτή είναι η προσπάθεια που κάνουμε για να όσους σας αρέσει να πάτε να ασχοληθείτε λίγο με το υποδρομιακό παιχνίδι, να έχετε και τη δική μας άποψη. Λοιπόν, και έχω χρόνο για να σας δείξω ένα βίντεο ακόμα. Το βίντεο. Πάμε για το έπαφλο άθου. Και έχουμε κίνηση, μικροανόρθωση για τον Island Luck στην εκκίνηση για την πρωτοπορία. Αρχικά Μανιάνα, κλείνει τα κάγκελα Harswell και έρχεται απ' έξω και Expert Power. Τώρα είναι ο Harswell που οδηγεί, έχει κοντά του τη Μανιάνα και εξωτερικά τους είναι ο Expert Power. Πλησιάζει πιο πίσω ο Global Shift, ακολουθεί στο κάγκελο στην 5η θέση. Ο Island Luck έχει δίπλα του τον Περικλή. Στα 800 μέτρα Harswell έχει το κάγκελο. Εξωτερικά του αναπτύσσεται ο Expert Power. Πιο έξω τρίτη ρόδα είναι ο Global Shift. Λίγο πιο πίσω τώρα τέταρτη είναι η Μανιάνα. Πέμπτος είναι ο Island Luck και έκτος πίσω και έξω ο Περικλής. Ο Island Luck επιχειρεί να βγει πιο έξω στα 600 μέτρα και κάνει πρώτος την κίνηση να πλησιάσει τους πρωτοπόρους. Μπαίνουμε στην είσοδο της ευθείας. Harswell μπαίνει πρώτος στην ευθεία, καταδιώκεται από τον Expert Power και πιο έξω το Global Shift. Πιο πίσω είναι ο Island Luck, μετά είναι η Μανιάνα και ο Περικλής. Harswell κρατάει πάντα 1,5 μήκος από τον Global Shift και τον Expert Power και πλέον το αυξάνει στο 1,5 μήκος. Ο Harswell κατευθύνεται προς την νίκη. Ο Island Luck κάνει μια τελευταία προσπάθεια απ' έξω μήπως να πλησιάσει, αλλά ο Harswell έχει διαφορά να κρατήσει και θα πάρει την νίκη. Island Luck δεύτερος, τρίτος ο Global Shift και τέταρτος ο Expert Power. Ο Harswell, ένα από τα πιο ισχυρά άλογα που ήρθαν στον ελληνικό υπόδρομο, αλλά και από τα πιο άτυχα. Είναι στάρ, μεγάλοι αθλητές αυτοί. Μεγάλοι αθλητές, τεράστιοι. Και γι' αυτό βρίσκω την ευκαιρία και σας τα παρουσιάζω. Κόμισα, εγώ δεν σου λέω αυτό το τυπικό, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες στην εκπομπή μου και για να μου απαντήσεις και εσύ, και εγώ σας ευχαριστώ. Όχι, σου λέω ότι χάρηκα ρε φίλε. Και εγώ χάρηκα πολύ που είδα εσένα, που είδα άλλους, δεν όλη την οικογένεια. Ναι, ωραία. Άσε να έχω και εγώ ένα αποκλειστικό. Λοιπόν, κόμισά μου δεν είναι η τελευταία φορά που έρχεσαι. Όχι βέβαια, θα ξανάρθω, θα είμαι πάλι κοντά σου. Και βέβαια. Πέρασα πολύ ωραία. Γέλασα κιόλας, με κοντράρισες και με τα ζώδια, δεν πειράζει. Όχι ρε, μια χαρά είναι. Δεν πειράζει, τώρα τι λέει για το επόμενο, τι θα κάνω εγώ μέχρι το βράδυ. Α, δεν ξέρω. Δεν τα έχω δει, έχω κάτι μέρες, δεν έχω βρει χρόνο να ασχοληθώ. Διάβασα ότι μέχρι το μεσημέρι θα είμαι σε τηλεοπτική εκπομπή και το απόγευμα θα έχει συννεφιά. Οπότε, αν πέσουν μέσα, ειλικρινά σου μιλάω, κόμισα την επόμενη φορά, χαλή θα γίνουν να μου πατήσουν. Να ευχηθώ καλό μεσημέρι στους τηλεθεατές μας. Ό,τι καλύτερο για εσάς και τις οικογένειές σας. Καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνετε.